Μην κάνεις Μαθητές και μαθήτριες της Στρατιωτικής Σχολής Αξιωματικών Σωμάτων, παρελάβουμε σήμερα για να τιμήσουμε όλους αυτούς που έδωσαν το αίμα τους για να ζούμε σήμερα ελεύθεροι. Μιμούμενοι το παράδειγμά τους ως άξιοι απόγονοι αυτών, όπου και όποτε μας ζητηθεί, θα δώσουμε για την πατρίδα μας το αίμα μας και το αίμα μας και τη σημαία μας. Υποστηρίζοντας υγειονομικά, οικονομικά και τους στρατολογικά τους μάχημους συναδέλφους μας, δεν θα αφήσουμε κανέναν να αμφισβητήσει την εδαφική ακεραιότητα και την εθνική ανεξαρτησία της Ελλάδας μας. Με το 3, τον εθνικό μας ύμνο. 1, 2, 3, φωνή! Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με πια μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο-χέρο ελευθεριά. Και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο-χέρο ελευθεριά. Και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο-χέρο ελευθεριά. Ζήτω! Ζήτω το έθνος! Ζήτω! Ζήτω! Σήμερα είναι ιστορική μέρα για τη σχολή μας. Καθώς μετά από 90 χρόνια παρελάβουμε για πρώτη φορά στην Αθήνα. Ζήτω η Στρατιωτική Σχολή Αξιωματικών Σωμάτων! Ζήτω!